Για συνεχιζόμενη μη εναρμόνιση του πτυχίου και των επαγγελματικών δικαιωμάτων των αποφύτων των πρώην τεχνολογικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων με το επίπεδο εθνικού και του ευρωπαϊκού πλαισίου προσόντων, κάνει λόγο ανεξάρτητος Πανελλήνιος Σύλλογος Αποφύτων ΤΕΗ. Επισημαίνει επίσης ότι η ελληνική ένομη τάξη και η διοικητική πρακτική συνεχίζουν να συντηρούν ένα αδικαιολόγητο και αναχρονιστικό διαχωρισμό μεταξύ αποφύτων ΤΕΗ και πανεπιστημίων. Να αναγνωριστούν τα εργασιακά τους δικαιώματα ζητούν τα μέλη του Ανεξάρτητου Πανελλήνιου Συλλόγου Αποφύτων ΤΕΗ. Ζητούμενο για χιλιάδες πτυχιούχους, όπως λένε, αποτελεί η νομοθετική αναγνώριση του ενιαίου τίτλου σπουδών επίπεδου Bachelor, η θεσμοθέτηση επαγγελματικών δικαιωμάτων βάσει των προγραμμάτων σπουδών χωρίς περιορισμού συνάφειας με άλλες σχολές και η κατάργηση του διαχωρισμού μεταξύ πτυχιούχων τεχνολογικής και πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Βάσει της συνθήκης Μπολόνια που έχει υπογράψει η Ελλάδα, του Ευρωπαϊκού Πλαισίου Προσόντων και του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων, δεν υπάρχουν διαφορετικές κατηγορίες πτυχιούχων. Στην Ελλάδα, ενώ έχει νομοθετηθεί, συνεχίζει να υφίσταται ο αναχρονιστικός διαχωρισμός αποφύτων ΤΕΗ και ΑΕΗ. Ενώ σε όλη την Ευρώπη υπάρχουν οι πτυχιούχοι και μετά έχουμε την κατηγορία των μεταπτυχιακών και των διδακτορικών. Αυτό που ζητάμε είναι την εφαρμογή αυτών που έχουν νομοθετηθεί. Την εφαρμογή του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων, κατάργηση του διαχωρισμού αποφύτων ΤΕΗ με πανεπιστήμια για όλους τους αποφύτους πάνω από 3 χρόνια σπουδών. Σε δηλώσεις τους, μέλη της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Μηχανικών Τεχνολογικού Τομέα Ανώτατης Εκπαίδευσης Δημοσίων Υπαλλήλων κάλεσαν την πολιτεία να δώσει άμεσα λύσεις στα ζητήματα αυτά, τα οποία, όπως λένε, έχουν φέρει σε αδιέξοδο χιλιάδες πτυχιούχους των πρώην ΤΕΗ. Ο χωρισμός αυτός μεταξύ αποφύτων ΤΕΗ και ΑΕΗ υφίσταται φυσικά και στο δημόσιο και δημιουργεί χρόνια προβλήματα στις δημόσιες υπηρεσίες. Οι ΤΑΦΕ απόφοιτοι συχνά στερούνται του ισότιμου δικαιώματος υπηρεσιακής ανέλυξης, το οποίο είναι απαράδεκτο πια. Από το 2001 ο τεχνολογικός τομέας αποτελεί τομέα της ανώτατης εκπαίδευσης, οπότε είναι πια το 2025 απαράδεκτο να μιλάμε ακόμα για αυτούς τους διαχωρισμούς, τα ΑΕ και ΠΕ. Τα ΤΕΗ μετεξελίχθηκαν όπως έπρεπε και όπως τελικά η πορεία τους έδειξε σε πανεπιστήμια, γιατί είχαν πραγματικά ξεπεράσει αυτό τον αρχικό ρόλο της τεχνολογικής εκπαίδευσης, τον οποίο είχαν κληθεί να υπηρετήσουν. Οπότε παραμένει το πρόβλημα πια μόνο για εμάς τους αποφύτους, την παλιά φουρνιά δηλαδή. Ο Ανεξάρτητος Πανελλήνιος Σύλλογος Αποφύτων ΤΕΗ, σύμφωνα με τα μέλη του, επιδιώκει να εκπροσωπήσει δυναμικά περισσότερους από 400.000